Παιδιά, έχω ολοκληρώσει το άλμπουμ, κοιτάξτε. Εδώ είναι σκισμένο. Είναι σκισμένο. Ωραία. Και το έχω κάνει έτσι. Είναι πάρα πολλές. Είναι και χοντρό, δηλαδή έχει πολλές γρασαφύλλα. Εδώ είναι άλλες. Και άλλες πάρα πολλές. Εδώ μέσα. Πάρα πολύ βαριά. Εδώ έτσι. Κοιτάξτε, εδώ είναι έτσι. Εδώ πέρασαν πολλές σελίδες. Αυτή είναι αυτή. Και εδώ πέρα έχω όλες αυτές τις κάτσε. Όλες τους. Και σε αυτό το άλμπουμ. Έχω βάλει πολλές. Έχω βάλει ελάχιστες. Δηλαδή... άμα το άλλο θα έχω ολοκληρώσει και τέτοιο. Όταν θα τελειώσει θα έχεις ολοκληρωμένα. Εδώ είμαστε. Δεν είναι όλο γαλλικές αυτά.